Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον διοικητή του ΟΓΑ, τον κύριο Βεργίνη. Κύριε Βεργίνη, καλή σας ημέρα και πάλι. Καλημέρα σε όλους. Όπως σας είπαμε και νωρίτερα, ο κόσμος ρωτάει πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την τσέπη του. Και ένα από αυτά είναι τα οικογενειακά επιδόματα. 700 περίπου χιλιάδες οικογένειες είναι εκείνες που δικαιούνται οικογενειακό επίδομα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, πάμε κατευθείαν στην είδηση. Πότε θα πάρουν αυτές οι οικογένειες το οικογενειακό επίδομα την τρίτη δόση? Αποφασίστηκε να δοθεί η τρίτη δόση αντί της 18 Οκτωβρίου, 18 Σεπτεμβρίου. Η εισήγηση η δική μου ήταν ότι πρέπει να δοθεί για το λόγο ότι ο Σεπτέμβριος είναι φορτωμένος από πολλά βάρη, εισοδηματικά εννοώ, από τις εφορίες κλπ. Και δεύτερον, διότι αρχίζει η σχολική χρονιά και καταλαβαίνετε η κάθε οικογένεια έχει το βάρος αγοράς των βιβλίων, των σχολικών, τώρα, βέβαια, κύριε παπουτσιών, τσάντας κλπ. Έτσι όπως το είπατε, ουσιαστικά από τη μία τσέπη θα μπουν, από την άλλη θα βγουν. Δηλαδή με το που θα πάρουν το οικογενειακό επίδομα, οι άνθρωποι θα πάνε να πληρώσουν την εφορία. Ή το χαράτσι του έμφυα. Έχουμε και το καινούριο φόρο ακινήτων. Οι αυτό απαιτούν, αλλά τουλάχιστον να έχουμε τη δυνατότητα να τα αγοράζουμε. Δηλαδή να έχουμε δυνατότητα να κάνουμε δαπάνες. Πολλές φορές και αυτό δεν φτάνει, βέβαια, αλλά καλό είναι που τα δίνετε πιο νωρίς. Το θέμα είναι να του μένει της οικογένειας, να μένει το οικογενειακό επίδομα. Για να μπορεί να τρώει κιόλας. Κύριε Βεργίνη, θα ισχύσει και για την τέταρτη δόση ότι θα τα πάρουν πιο νωρίς? Η τέταρτη δόση, λέμε, να πάει στις 18 Δεκεμβρίου αντί τις 18 του Γενάρη, με τον πρόσθετο λόγο, πέρα από αυτούς που είπα, ότι να μην πηγαίνουμε έναν λογαριασμό προϋπολογισμού προηγούμενου έτους στον επόμενο χρόνο. Άρα αυτά που μας λέτε, κύριε Διοικητά, εμείς τα έχουμε κωδικοποιημένα σε μια κάρτα. Ένα μήνα λοιπόν νωρίτερα τα επιδόματα των τέκνων. Η πληρωμή της τρίτης δόσης, μπάγια μου. Η πληρωμή της τρίτης δόσης θα γίνει 18 Σεπτεμβρίου αντί 18 Οκτωβρίου. Αφορά 650.000 οικογένειες. Περίπου, μπορεί να είναι και λίγο παραπάνω. Και όσοι δεν έχουν πάρει καμία δόση όλη τη χρονιά θα λάβουν συνολικά και τις τρεις δόσεις. Αυτό, κύριε Διοικητά, θα συμβεί, να υποθέσω. Έτσι. Αυτό είναι απολύτως βέβαιο και καλά κάνατε. Και πόσοι είναι αυτοί που δεν τις έχουν πάρει? Είναι αρκετοί. Καταρχήν έχουμε περίπου γύρω στις 7.500 με 8.000 πάλι από το 2013. Αυτοί θα το πάρουν. Κύριε Διοικητά, να το πάρουν τελείως. Έχουν περάσει 1,5 χρόνος, έχει περάσει. Δεν φταίτε εσείς, αλλά. Έτσι είναι, αλλά πάντως πάμε προς το τέλος. Πάμε προς το τέλος. Και επίσης όσοι δεν πήραν την πρώτη δόση, διότι σας θυμίζω ότι ήταν προκαταβολή με βάση το ε1 και το α21 του 2013. Και όσοι επίσης δεν είχαν προφθάσει να υποβάλουν την αίτηση, δηλαδή το α21 μέχρι τις 30 Ιουνίου και το υπέβαλαν μετά, θα πληρωθούν και αυτοί. Ερώτημα. Γι' αυτό και λέμε δεν θα είναι 650, μπορεί να είναι παραπάνω. Ερώτημα. Τηλεθεατή, δεν πρόλαβα να κάνω αίτηση α21. Έχω υποβάλει όμως τη φορολογική μου δήλωση κανονικά. Τώρα θα είμαι μέσα στους δικαιούχους? Αν δεν έχει υποβάλει το α21 δεν μπορεί να πάρει. Όχι. Άρα τι λέτε, ότι πρέπει οπωσδήποτε να υποβάλει. Όμως μπορεί να υποβάλει. Μπορεί να το υποβάλει. Εάν το υποβάλει, το σύστημα ανοιχτό για να υποβάλει. Ακριβώς. Το α21. Δεν χάνετε δηλαδή τη δυνατότητα να υποβάλλετε αίτηση και δεν χάνετε και τα λεφτά αν είσαστε δικαιούχοι. Να το διευκρινίσουμε αυτό. Αυτό πρέπει να είναι μέχρι τέλος του έτους. Λέμε μέχρι 15 εκεί Φλεβάρι. Αλλά πρέπει να είναι μέχρι τέλος του έτους. Μάλιστα. Άρα λοιπόν για να προφτάσει να πάρει τα λεφτά του έτους για να πάρετε τα χρήματα. Ως τελευταία του έτους. Δώσει. Τώρα, για το θέμα αυτό που σας ρώτησε και η Μπάγια, για το θέμα της τέταρτης δόσης, θα έρθει 18 Δεκεμβρίου τελικά? Ένα μήνα νωρίτερα? Λέμε για 18 Δεκέμβρη για όλους αυτούς τους λόγους που είπαμε και για το λόγο ότι είναι πρώτον Χριστουγέννων. Να κάνουν και άνθρωποι γιορτές. Σωστό. Πάμε τώρα για τα προνοιακά επιδόματα, γιατί και εδώ έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό οικογενειών που δικαιούνται. Εδώ έχουμε μια αδικία, κύριε Διοικητά. Πήγε, να σας πω τι είχε γίνει. Πήγε να διορθωθεί εκεί με τα εκλογικά, εκεί πάνω στις εκλογές, αλλά τώρα επανήλθαμε. Ποια είναι αυτή η αδικία? Του διμήνου Ιουλίου-Αυγούστου θα το πάρουν οι δικαιούχοι 1,5 μήνα μετά. Μέσα Οκτωβρίου. Μεγάλη καθυστέρηση δηλαδή. Ισχύει καταρχάς αυτό? Θα τα πάρουν μέσα Οκτωβρίου ή κάνετε κάποια προσπάθεια? Εγώ θεωρώ ότι εκεί θα πάει, διότι δεν είναι μόνο δικό μου ή δεν είναι ελάχιστα δικό μου θέμα αυτό. Αλλά πιστεύω ότι θα είναι έτοιμα να πληρωθούν τα επικορικά. Μάλιστα. Ναι, αυτή η καθυστέρηση έχει γίνει γιατί λόγω εκλογών καθυστερούν οι δήμοι, γιατί και ο κόσμος τα έχει ανάγκη. Υπήρξε καθυστέρηση υποβολής πράγματι και επομένως αυτή η καθυστέρηση δικαιολογείται σε έναν βαθμό. Πάμε τώρα σε ένα θέμα που αφορά όλους μας. Η επιδοματική πολιτική και η δική σας πρόταση είναι να αλλάξει, ουσιαστικά δηλαδή να υπάρχει ένας φορέας, ο ΟΓΑ, και αυτός ο φορέας να διαχειρίζεται όλα τα επιδόματα. Και να πούμε ποια είναι αυτά τα επιδόματα. Το επίδομα ανεργίας, το προνοιακό επίδομα, το οικογενειακό επίδομα, το φοιτητικό επίδομα. Όλα αυτά δηλαδή. Το επίδομα επίσης μητρότητας, το επίδομα επίσης στη βασική εκπαίδευση, το οποίο σας θυμίζω για την υποχρεωτική εκπαίδευση, σας θυμίζω ότι είναι περίπου 300 ευρώ και παλιά καταβαλόταν στην αρχή του σχολικού έτους
αλλά τελευταία και ορθώς καταβάλλεται στο τέλος της χρονιάς για να δούμε, να μην έχουμε διαρροή μαθητών. Και εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Κύριε Διοικητά, εδώ τώρα λοιπόν αναφερόμαστε σε επιδόματα που αυτά τα επιδόματα απευθύνονται σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη τα χρήματα. Δεν μιλάμε για αυτά. 6-7 τα οποία θα γίνουν ένα ενιαίο επίδομα. Αυτή θα είναι η αλλαγή. Η πρόταση είναι να ενοποιηθούν όλα αυτά και υπάρχει δυνατότητα να ενοποιηθούν. Γιατί? Διότι ο ΟΓΑ αυτή τη στιγμή διαθέτει πράγματι μια πολύ σύγχρονη και αξιόμαχη μονάδα μηχανογραφική, η οποία μπορεί να πάρει όλα αυτά τα στοιχεία από τους συναρμόδιους φορείς, να τα ενοποιήσει και πλέον και ο δικαιούχος. Έχουμε ένσταση. Αμέσως. Αλλά ο δικαιούχος δεν πηγαίνει 7 φορές σε διαφορετικούς χρόνους να πάρει αυτά τα επιδόματα. Ένσταση, κύριε Διοικητά, και εδώ είσαστε για να μας απαντήσετε, γιατί ο κόσμος τώρα ήδη αρχίζει και ανησυχεί. Ποια είναι αυτή η ένσταση? Εγώ παίρνω επίδομα ανεργίας. Αλλά έχω και 2 παιδάκια και επειδή έχω χαμηλό εισόδημα, δικαιούμαι και το οικογενειακό επίδομα. Ή το ένα μου το παιδί φοιτά στο πανεπιστήμιο, άρα παίρνει και το φοιτητικό επίδομα. Με την ενοποίηση όλων των επιδομάτων, μήπως εκεί που μάζευα 1.000 ευρώ το μήνα από τα επιδόματα πάω στα 500? Όχι. Η ενοποίηση σημαίνει άθροισμα. Είσαστε βέβαιος γι' αυτό? Απολύτως βέβαιο. Διοικητής στο ΟΓΑ θα το βάλουμε. Δεν θα μειωθεί κανένα επίδομα. Όχι, δεν υπάρχει. Απλώς θα θρηστούν. Πάντως αυτό που λέει ο Ντίνος είναι πολύ σωστό. Ξέρετε τι αγωνία έχει ο κόσμος αυτής που μας ακούει, κύριε Διοικητά? Ναι. Και εγώ σας απαντάω απολύτως ότι δεν υπάρχει τέτοια σκέψη. Η σκέψη που έγινε, και μάλιστα έγινε στη σύσκεψη με τον κύριο Λοβέρδο, τον Υπουργό Παιδείας, και τον Υφυπουργό, τον κύριο Κεκέρογλου, Υφυπουργό Εργασίας, συμμετοχή επίσης Γενικής Γραμματέας αλλά και πρόνοιας, αλλά και εμένα, αποφασίσαμε αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο? Ότι η διάσπαση αυτή αποτελεί καταρχήν μεγάλη γραφειοκρατία. Δεύτερον, υπάρχει διαφορά χρόνου καταβολής. Τρίτον, πράγματι παίρνοντας λίγο ο καθένας δεν ξέρει και πώς να το αξιοποιήσει και πώς να κάνει τον οικογενειακό του προγραμματισμό. Είναι βασικά σημεία αυτά. Αυτό από πότε θα ισχύσει, δηλαδή από το 2015, το 2015? Ήδη στη σύσκεψη αυτή αποφασίστηκε συγκεκριμένοι υπηρεσιακοί παράγοντες από τα συναρμόδια υπουργεία, αλλά και από τον ΟΓΑ, να μελετήσουν αυτό και στις 17-18 του μήνα πρέπει να έχουμε το πρώτο πόρισμα και θεωρώ ότι το πόρισμα θα υπάρξει. Η εφαρμογή του πορίσματος δηλαδή να το δούμε μέχρι το Δεκέμβριο, μέχρι τέλος του έτους? Εγώ θεωρώ ότι μπορεί μέχρι τέλος του έτους, αν όχι αμέσως με την έναρξη του επόμενου έτους. Πάντως ο κόσμος δεν θα χρειαστεί να ξαναέρθει, να ξανακάνει αιτήσεις κτλ. Ηλεκτρονικά θα έχετε όλα τα στοιχεία. Αυτό είναι και το βασικό θέμα και σωστά το αναφέρετε, κυρία Αντωνοπούλου. Διότι θα χρειαστεί καταρχήν ένα έντυπο. Αυτά θα συμπεριληφθούν στο Α21. Ηλεκτρονικά θα γίνεται η αίτηση. Θα γίνεται ηλεκτρονικά. Και θα λες, για παράδειγμα, θα βάζεις ένα τικ εκεί που λες ανέργος, θα βάζεις ένα τικ οικογένεια με 2 παιδιά, θα βάζεις ένα τικ ότι το παιδί σπουδάζει, το επίδομα μητρότητας. Όλα τα άλλα οικογενειακά επιδόματα πάσης φύσεως θα είναι εκεί. Το επίδομα ανεργίας μπορεί να μην το βάλετε σε αυτό το πρόγραμμα της ενοποίησης? Αυτό να παραμείνει στον ΟΑΕ δηλαδή? Θα εξαρτηθεί, ξέρετε, από αυτή την μελέτη. Αλλά δεν θέλω να πω. Αυτή τη στιγμή αυτά που αναφέρομαι εγώ είναι για τα ευρύτερα συνολικά οικογενειακά επιδόματα που δίνονται και από το Υπουργείο Παιδείας. Αυτά λοιπόν λέμε και από την πρόνοια. Αυτά λέμε να ενοποιηθούν. Επαναλαμβάνω, είναι τεράστιο το κέρδος για τον δικαιούχο, για την καταπολέμηση της γραφειοκρατίας. Εσείς καλά κάνετε και επισημαίνετε αυτά που πρέπει να επισημάνετε, αλλά και εμείς εδώ πέρα με τα μηνύματα, ήδη ο κόσμος έχει αρχίσει και ανησυχεί και λέει, συγγνώμη, αλλά αυτό μας μυρίζει μείωση. Μας μυρίζει μείωση. Αντίθετα. Μήπως είναι κανένας δάχτυλος της Τρόικας αυτό? Όχι, απολύτως. Ήταν μια πρόταση και δική μου παλιά μάλιστα. Αλλά και ο κύριος Υφυπουργός, ο κύριος Κεκέρογλου, πράγματι είχε και την πρωτοβουλία, αλλά και την θέση αυτή, συμφωνήσαμε, να υπάρξει αυτή η ενοποίηση. Έχει τεράστια πλεονεκτήματα. Η διαδικασία τώρα, για να πάμε λίγο στο διαδικαστικό, θα υποβάλει κάποιος τη φορολογική του δήλωση. Κάθε χρόνο, όπως την υποβάλλουν όλοι οι πολίτες. Αμέσως μετά. Το ε1. Αμέσως μετά θα συμπληρώνουν ένα έντυπο, δεν ξέρω αν θα το λέτε, θα συνεχίσει να το λέτε Α21, Α22, Α23. Ένα έντυπο το Α21. Θα βάζει λοιπόν τα στοιχεία του μέσα, θα κάνει την αίτησή του. Θα πρέπει να γνωρίζει ποιο επίδομα τον ενδιαφέρει ή εσείς από μόνοι σας με βάση την οικογενειακή του κατάσταση, το αν είναι άνεργος, το αν το παιδί του σπουδάζει, αυτόματα θα ενημερώνεται το σύστημα. Θα συγκεντρωθούν. Γιατί για το φοιτητικό σε το λέω, κύριε Διοικητά. Για το φοιτητικό τα παίρνουν ένα χρόνο μετά τα παιδιά τα λεφτά. Ακριβώς. Το φοιτητικό, το επίδομα υποχρεωτικής εκπαίδευσης, μητρότητας κτλ. Όλα αυτά θα ενοποιηθούν. Διότι σήμερα τι γίνεται? Πάει
7 και 8 φορές ο δικαιούχος να πάρει το κάθε Και επίδομα. τι επίδομα, Αντώνη θα είναι Μουζάκη. ένα επίδομα, ας πούμε. Ναι. Γιατί έχει ενστάσει ο Αντώνης. Όχι, δεν έχω αναστασία. Ναι. Σίγουρα θα κερδίσει το ελληνικό δημόσιο πολλά χρήματα. Το ζήτημα είναι Ακριβώς. αν μπορεί ο ΟΓΑ να ανταπεξέλθει και να διαχειριστεί όλη αυτή την πληροφορία, ούτως ώστε να φτάσουμε στο επιθυμητό Ναι, μπορεί. αποτέλεσμα. Μπορεί Αντώνη, κύριε είναι Μουζάκη. βέβαιο ότι δεν μπορεί- είναι αυτό, συγγνώμη που θα το λέω έτσι. Το ερώτημα, και πρέπει να επιμείνουμε σε αυτό, είναι αν με αυτή τη διαδικασία θα μειωθούν έστω και μισό ευρώ τα οικογενειακά, διαβεβαιώνει τα την απάντηση προνοιακά, ότι αυτό τα δεν επιδόματα συμβεί. ανεργίας, οτιδήποτε παίρνει ο άλλος. Η απάντηση είναι σαφέστατη και καθαρή. Απαντάμε όχι. Μάλιστα. Ωραία. Επειδή το λέτε τώρα και στην εκπομπή αυτή, καταγράφετε, ξέρετε. Καταγράφεται αυτή. Προσέξτε, μην ακούστε, υπάρξει συνέχεια, αλλαγή. η συνέχεια δεν Εντάξει, δεν νομίζω είσαστε ότι θα πολιτικός υπάρξει. παράγοντας, δεν είσαστε αυτός που θα Αλλά ψηφίσει δεσμεύεστε ένα νόμο. αυτή τη στιγμή. Όχι, όχι. Αλλά πρέπει στη βάση να αυτή επιμείνετε. συζητήθηκε. Όχι, Να βέβαια. επιμείνετε, να Δεν το επιμείνετε. συζητάμε. Τώρα, όταν το παιδί σταματάει το σχολείο, κόβεται το οικογενειακό επίδομα. Ναι, παρατηρείται και μάλιστα τελευταία, και πρέπει να το πούμε καθαρά αυτό το πράγμα, να αποχωρούν